πολύ επωφελής για όσους επένδυσαν. Σχεδόν έναν αιώνα αργότερα, η Τρόικα, σε συνεργασία με τις ελληνικές κυβερνήσεις, απαιτεί την επιστροφή των υποδομών της χώρας σε χέρια ιδιωτών. Αυτό που δεν λένε στους πολίτες είναι ότι τα πειράματα της ιδιωτικοποίησης και της απορρίθμισης που προωθούν έχουν αποτύχει ακόμα και στις ισχυρότερες οικονομίες του πλανήτη. Και οι μεγαλύτερες αποτυχίες αφορούν πάντα υποδομές όπως οι σιδηρόδρομοι, το δίκτυο ίδρευσης και ηλεκτρικής ενέργειας. Λένε ότι μπορείς να διαβάσεις την ιστορία του παγκόσμιου οικονομικού συστήματος στις γραμμές ενός τρένου. Ο ατμός που οθεί τη βιομηχανική επανάσταση μετατρέπεται σε κερδοσκοπική φούσκα για την αμερικανική οικονομία, όταν δεκάδες ιδιωτικές εταιρείες απλώνουν χιλιόμετρα από μεταλλικές ράγες. Οι σιδηρόδρομοι συμβολίζουν αρχικά τον κεντρικό ρόλο του κράτους στην οικονομία και τις υποδομές. Όμως, μετά το Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο, ο οικονομικός φιλελευθερισμός αντικαθιστά τα μέσα μαζικής μεταφοράς με το γεωταχή αυτοκίνητο. 4 ρόδες και ένα τιμόνι οδηγούν το μικροαστικό όνειρο στους αυτοκινητόδρομους της νέας οικονομίας. Η τάση περνά και στην Ευρώπη με καθυστέρηση μερικών δεκαετιών. Όταν οι Τούρκοι δικτάτορες δοκιμάζουν το νεοφιλελεύθερο πείραμα του Πινοσέτ, ο Τουργκούτ Οσάλ θα χαρακτηρίσει τα τρένα κομμουνιστικό δημιούργημα. Παρ' όλα αυτά, οι σιδηρόδρομοι στην Ευρώπη παρέμειναν εν πολλοίς στον έλεγχο του δημόσιου τομέα. Μέχρι τη στιγμή που η γυραιά Αλβιώνα αποφάσισε να πραγματοποιήσει ένα καταστροφικό πείραμα. Σαν κινηματογραφική ταινία χωρίς happy end. We made the navigators about the privatization of the railways after a railway worker got in touch with me with an idea for a script. But in the course of making it, it became plain, well, we knew already, that the privatisation of the railways was a disaster. Oh, Jerry, British Rail's gone. Woodburn Depot is now Northern Infrastructure, and they're going to be competing. Ακόμη και η Μάργαρετ Θάτσερ αναγνώριζε ότι τα τρένα δεν λειτουργούν αποτελεσματικά έξω από το δημόσιο τομέα. Όμως ο Τζον Μέιτζορ προχωρά στην ιδιωτικοποίησή του το 1993 και το βρετανικό κοινό αντιδρά. They thought they belonged to them, and they were a public service, not something to be run by companies who put on cheap logos and really seemed to be just in it to make money. Τα τρένα, το δίκτυο των γραμμών και οι υπηρεσίες συντήρησης τελικά καταλήγουν σε διαφορετικούς ιδιώτες. Τόσους πολλούς που στη συντήρηση και μόνο δραστηριοποιούνται 2.000 εταιρείες. What that meant was first of all, there was a divergence of interests between two parts of a system that should actually really belong together. The stupidity of it came through the subcontracting. That is when a private company, say, gets the job to maintain a section of track. Well, the first company may have quite strict rules about safety. By the time you've subcontracted 2 or 3 stages, who's to know who is safe? Deaths have got to be kept to an acceptable level. Shut up.
What's an acceptable level? 2 a year. Yeah, but nobody's been killed for the past 18 months. Any volunteers? I think there has to be a case made where you say that was indecent haste and in the end it cost lives. Ο απολογισμός είναι τραγικός. Στα 3 μεγαλύτερα δυστυχήματα που αποδίδονται στην ιδιωτικοποίηση, 42 άτομα χάνουν τη ζωή τους και 600 τραυματίζονται. It was undoubted that in the early days of privatization, the way that the industry was privatized caused those accidents. Ο εκτροχιασμός των ιδιωτικοποιήσεων όμως δεν μετριέται μόνο σε ανθρώπινες ζωές. Privatization was supposed to free up the railways, but has actually made it very difficult to make decisions, say, on opening new routes or closing down routes or changing schedules. But it's left a system which is very complicated, very difficult to administer. It was bad for the passengers. It was a chaotic organisation. It didn't work and hasn't worked. And it's lost a huge amount of money. Μέσα σε 3 χρόνια το δημόσιο πληρώνει σε επιδοτήσεις στις ιδιωτικές εταιρείες ό,τι κέρδισε από το ξεπούλημα των τρένων. Και το κόστος για τους φορολογούμενους δεν σταματά εκεί. Strangely, to some extent the railways have been renationalised. Really it's left us with a semi-government administered system that costs a lot more than it cost under nationalisation and hasn't really delivered the investment, as the investment has largely been paid for by the public sector. Η Ελλάδα δεν διδάσκεται τίποτα από τη Μεγάλη Βρετανία. Οι κυβερνήσεις του Μνημονίου θέτουν σε εφαρμογή το σχέδιο ιδιωτικοποίησης των σιδηροδρόμων. Πάντα με τη βοήθεια των κυρίαρχων μέσων ενημέρωσης. Πάει πολύ αργά, είναι καθυστερημένο στις ώρες του, είναι βρώμικο συχνά, έτσι. Είναι χαρακτηριστικό ότι οι αιτήσεις ζημίες του ομίλου ΟΣΕ και της Τρενοσέ φτάνουν το 1,2 δισεκατομμύρια ευρώ. Τα ελληνικά τρένα παρουσιάζονται ως ο πλέον ζημιογόνος δημόσιος οργανισμός στην Ευρώπη. Ποιος θα ευθύνεται όμως για αυτό το χρέος? Η πολιτεία υποχρέωνε το σιδηρόδρομο να δανείζεται για τα έργα του. Μια αντίστοιχη περίπτωση δεν υπάρχει στην ελληνική τέτοια, γιατί και οι αυτοκινητόδρομοι και τα λιμάνια και τα αεροδρόμια χρηματοδοτούνταν από το κράτος. Αυτό το δανεισμό σήμερα η κυβέρνηση τον μετέφερε ότι είναι χρέος του ΟΣΕ. Αυτό είναι αναλυθές και ένα μεγάλο μέρος, γύρω στις τάξεις του 70 με 80%, πράγματι είναι δανεισμός για έργα υποδομής. Τα μεγάλα κανάλια πίσω από τα οποία κρύβονται με κάποιοι μεγάλοι εργολάβοι, μας βομβαρδίζουν καθημερινά με ψεύδι, με συκοφαντίες. Η κριτική εστιάζεται στους μισθούς των εργαζόμενων και στο κόστος λειτουργίας. Έτσι, υποβαθμίζονται κολοσιαία σκάνδαλα στα οποία μπλέκονται πολιτικοί, ελληνικές αλλά και ξένες εταιρείες. Δεκάδες εκατομμύρια ευρώ ξοδεύονται σε γραμμές που δεν λειτουργούν ποτέ. Σειρμοί νοικιάζονται σε τιμές με τις οποίες θα μπορούσαν να αγοραστούν. Το δημόσιο φτάνει να παραγγέλνει από τη Siemens ηλεκτράμαξες χωρίς να έχει ηλεκτρικό δίκτυο για να τις χρησιμοποιήσει.
Παράλληλα πληρώνει μεγαλοεργολάβους για έργα που δεν παραδίδονται ποτέ. Υπάρχει και μια σκοπιμότητα, δηλαδή αποαξιώνουμε τον δημόσιο πλούτο μας με σκοπό, αφού τον απαξιώσουμε, να τον δυσφημίσουμε, έτσι ώστε πολύ πιο εύκολα να πείσουμε την ελληνική κοινή γνώμη ότι ίσως ένας ιδιώτης θα είναι πολύ καλύτερη λύση, ας πούμε, για τον ελληνικό σιδηρόδρομο. Στο όνομα της εξυγίανσης, η κυβέρνηση απαξιώνει περαιτέρω το σιδηρόδρομο. Μειώνει δραστικά το προσωπικό, υποβαθμίζοντας την ποιότητα, αυξάνει πάνω από 60% τις τιμές των εισιτηρίων και κλείνει μεγάλο μέρος των γραμμών. Ιδιαίτερα στο κομμάτι της γραμμής, ας πούμε, Άργους Τρίπολης Καλαμάτας, επενδύθηκαν κάποια εκατομμύρια ευρώ. Και σήμερα δεν υπάρχει τρένο εκεί. Μετρώντας μόνο κέρδη ή ζημιές, οι υποστηρικτές της ιδιωτικοποίησης ξεχνούν ότι ο σιδηρόδρομος είναι πάνω απ' όλα ένα αγαθό για την εξυπηρέτηση του πολίτη. Ένα αγαθό για το οποίο έχουν πληρώσει γενιές Ελλήνων φορολογούμενων. Κάποτε στην Ελλάδα, ας πούμε, κρατικοποιούσαν τα χρέη των ιδιωτών. Σήμερα στην Ελλάδα προσπαθούν να ιδιωτικοποιήσουν τα κέρδη που θα μπορούσε να έχει ο πολίτης μέσα από κρατικές υπηρεσίες. Τι επένδυσε ο ιδιώτης ώστε να πάρει αυτό το τομέα σε τιμή πολύ χαμηλή, ας πούμε, από την αξία του ίδιου του έργου.